Για πάμε να δούμε το Salvage Yard, ένα από τα πιο καθαρό αίμα Grand Theft Auto business του παιχνιδιού, επειδή κλέβεις αυτοκίνητα, που αν και θεωρείται από τις δευτερεύουσες business του GTA Online, είναι αγαπημένη πολλών παιχτών ανάμεσα σε αυτούς και εμένα. Πιστεύω ότι δεν πρέπει να λείπει από κανένα παίχτη, ειδικά είναι πιο παλιός και έχει κάποια από τα βασικά business. Επειδή το Salvage Yard, αν και δεν σου γεμίζει το μάτι, δίνει πολλά λεφτά, χάρη στο παθητικό εισόδημα από το χρηματοκιβώτιο, που είναι πολύ δυνατό και το δεύτερο καλύτερο του παιχνιδιού μετά το χρηματοκιβώτιο του Nightclub. Αλλά αυτό θα το δούμε σε λίγο, αναλυτικά, γιατί τα πράγματα είναι μπερδεμένα. Οπότε, αν είσαι παλιός ή νέος παίχτης και βρεις το Salvage Yard σε εβδομάδα με έκπτωση, σου προτείνω ανεπιφύλακτα να το αγοράσεις. Αλλά επειδή στο Salvage Yard η τοποθεσία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, περίμενε στο επόμενο κεφάλαιο θα δεις πού το αγοράζεις και τι modifications και upgrade πρέπει να του κάνεις. Για να μπαίνει το μέγιστο κέρδος στο χρηματοκιβώτιο και πώς να το κρατάς ψηλά. Ένας άλλος τρόπος να βγάζει λεφτά από το Salvage Yard είναι από τα tow track missions, που γίνονται με αυτό το φορτηγό που βλέπεις πίσω από το Yusuf Karmir, και μπορείς να κάνεις 2 από αυτά τα mission κάθε 48 λεπτά. Και κάθε αμάξι που θα κλέβεις με αυτό το φορτηγό θα σου δώσει μετά από λίγη ώρα από 30 έως 40 χιλιάρικα. Δηλαδή θα μπορείς να έχεις 60 έως 80 χιλιάρικα κέρδος για κάθε ένα από αυτά τα αυτοκίνητα. Αλλά και τα tow track mission είναι πολύ σημαντικά και την ποσότητα χρήματος που θα μπαίνει στο χρηματοκιβώτιο, που θα δούμε σε λίγο, όπως σου είπα, γιατί τα πράγματα είναι complicated. Oh my god. Γενικά αυτό που πρέπει να ξέρεις είναι ότι στο χρηματοκιβώτιο θα μπαίνουν κάθε 48 λεπτά 24 χιλιάρικα αν έχεις κάνει τα upgrade, που θα δούμε σε λίγο. Ενώ χωρίς upgrade θα μπαίνουν 20 χιλιάρικα μόνο. Ωστόσο, η ποσότητα των χρημάτων που μπαίνουν στο χρηματοκιβώτιο έχουν άμεση σχέση με τα πόσα tow track mission έχεις κάνει. Αλλά το GTA δεν είναι μόνο λεφτά και σε ένα video game πρέπει να περνάς καλά. Και το Salvage Yard σου δίνει από αυτό, με τα 5 robbery που είναι σαν heist, όπου κλέβεις ακριβά αυτοκίνητα και τα πουλάς μετά. Και τα mission από τα robberies είναι από τα καλύτερα του παιχνιδιού. Κάθε εβδομάδα θα μπορείς να κάνεις μόνο 3 robbery από τα 5 και αυτά θα εναλλάσσονται κάθε εβδομάδα. Θα υπάρχει ένα cooldown δηλαδή. Κάτι που το θεωρώ χαζό, γιατί το παιχνίδι είναι το Grand Theft Auto, όχι το Grand Theft Cooldown Auto. Αλλά τι να κάνεις, μας θα δίνει με το σταγονινόμετρο η Rockstar. Τα robbery που θα κάνεις από αυτόν τον υπολογιστή θα μπορείς πολύ εύκολα να συμπληρώσεις το Tier 4 του Career Progress του Salvage Yard ή Chop Shop, όπως αλλιώς λέγεται, αρκεί να πετύχεις τα bonus για κάθε challenge που θα έχει κάθε ένα από αυτά τα robbery. Τα robbery είναι σχετικά εύκολα, ακόμα και ένας νέος παίκτης μπορεί να τα κάνει και να διασκεδάσει. Το ίδιο ισχύει για τους παλιούς. Όμως τα bonus challenge είναι αρκετά δύσκολα και απαιτητικά. Θα σου πρότεινα, για να καταφέρεις να παίρνεις και τα επιπλέον χρήματα που θα δίνουν, αλλά και να πετύχεις το Career Progress, το Tier 4, να δεις και το βίντεο με όλα τα Salvage Yard robberies, με tips και τι πρέπει να κάνεις για να τα πετύχεις. Κάποια από αυτά είναι πάρα πολύ δύσκολα και απαιτητικά. Και αν πετυχαίνεις ένα challenge, θα σου δίνει 10 χιλιάρικα επιπλέον. Αν πετύχεις και τα 3 challenge όμως, θα παίρνεις 50 χιλιάρικα. Είναι κάπως όπως τα file του Garment Factory. Όταν συμπληρώσεις το Tier 4 του Career Progress, θα πάρεις το χρυσό Buzzard, που είναι όπως το Buzzard που αγοράζεις, που είναι Pegasus Vehicle, όμως το χρυσό Buzzard που θα πάρεις από το Salvage Yard θα είναι προσωπικό όχημα και θα πρέπει να έχεις ένα hangar για να το βάλεις. Εάν συμπληρώσεις το Tier 4 και δεν έχεις ακόμα hangar, θα το αφήσεις και όταν αγοράσεις το hangar θα μπορείς να πατήσεις το κουμπάκι και να το πάρεις να το βάλεις σαν προσωπικό όχημα εκεί. Πάμε να δούμε την τοποθεσία που είναι πολύ σημαντική και τα upgrade που κάποια από αυτά είναι εξίσου σημαντικά. Για να αγοράσεις το Salvage Yard, ανοίγεις το Maze App, επιλέγεις Salvage Yards πάνω δεξιά. Τα σημεία στο παλέτο Bay και το Grapeseed δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα επιλέξεις. Ενώ από τα 3 που βρίσκονται στο Los Santos, το Murrieta είναι το δεύτερο καλύτερο, με το καλύτερο να είναι το Strawberry, που βρίσκεται σχεδόν δίπλα στο Car Wash. Το Murrieta βρίσκεται ακριβώς δίπλα σε ένα από τα Vehicle Cargo House της περιοχής. Οπότε αν σου αρέσουν αυτά τα δύο business, να τα δουλεύεις το ένα μετά το άλλο, ίσως το Murrieta να είναι καλή επιλογή. Και επίσης σε αυτό το Salvage Yard βγαίνουν λίγο καλύτερα tow track missions, ενώ το Strawberry περιέχει σαν τοποθεσία για τα robberies, ενώ γενικά και συνολικά είναι το καλύτερο. Από τα modification ξεκινάμε με το tint που απλώς αλλάζει χρώματα στο εσωτερικό. Το trade price σου δίνει 50% έκπτωση όταν παίρνεις πίσω από το Morse Mutual ένα κατεστραμμένο όχημα και σου δίνει και 50% έκπτωση για επισκευές στο συνεργείο LS Customs. Προσοχή, όχι έκπτωση στα modification, μόνο στην επισκευή όταν μπαίνεις μέσα. Το Tow Truck είναι το φορτηγό που το αγοράζεις υποχρεωτικά
για να κάνεις τα tow track missions, με το σκουριασμένο να είναι σημαντικά φθηνότερο, οπότε πάρε αυτό αν δεν έχεις πολλά λεφτά. Εγώ που έχω οδηγήσει τα δύο, πιστεύω ότι όταν έχεις φορτώσει αμάξι πίσω, το ακριβό είναι λίγο πιο γρήγορο και με καλύτερα κρατήματα. Γενικά λένε ότι είναι ακριβώς τα ίδια, αλλά να μου φαίνονται ίδια μόνο όταν είναι άδεια. Το safe είναι το χρηματοκιβώτιο, που αν το αγοράσεις θα σε ακολουθεί ακόμα και αν αλλάξει location, οπότε δεν θα χρειαστεί να το ξαναγοράσεις. Και θα χωράει 250 χιλιάρικα αντί για 100 χιλιάρικα και πιστεύω ότι αξίζει να το πάρεις επειδή με τα 100 χιλιάρικα θα την κάρει γρήγορα και έτσι χάνεις λεφτά. Τέλος υπάρχει το staff upgrade που είναι το πιο σημαντικό και θεωρώ πρέπει να το αγοράσεις πρώτο. Επειδή εδώ σου λέει ότι θα γίνεται πιο γρήγορα το salvage για να πάρεις τα μετρητά γρηγορότερα, αλλά έχει άμεση σχέση και με τα λεφτά που μπαίνουν στο χρηματοκιβώτιο. Και με το χρηματοκιβώτιο κυκλοφορεί κάτι σαν αστικός μύθος που κανείς δεν ξέρει ακριβώς τι παίζει, αλλά θα σας τα εξηγήσω τώρα όσο πιο απλά και σύντομα γίνεται. Και πώς συνδυάζεται το staff με το tow track mission και το χρηματοκιβώτιο. Αν λοιπόν έχεις κάνει staff upgrade, το salvage του αυτοκινήτου θα γίνεται στα 48 λεπτά, ενώ χωρίς αυτό, το upgrade, το salvage θα γίνεται κάθε 96 λεπτά από το προσωπικό. Και έτσι θα μπαίνουν μόνο 20.000 στο χρηματοκιβώτιο, ενώ αν έχεις το upgrade θα μπαίνουν 24.000. Η διαφορά στα 4.000 μπορεί να φαίνεται μικρή, αλλά σε βάθος χρόνου είναι πάρα πολύ μεγάλη. Επίσης, χωρίς το upgrade, η αξία των χρημάτων που θα είναι 20.000 θα αρχίσει να μειώνεται από το δεύτερο 48 λεπτό και μετά. Δηλαδή θα έχεις μόνο ένα 48 λεπτό χωρίς να κάνεις tow track που δεν θα πέφτει η αξία του. Αλλά με το upgrade, η αξία των χρημάτων που θα είναι 24.000 full upgrade θα αρχίσει να μειώνεται από το τρίτο 48 λεπτό και μετά. Δηλαδή θα έχεις δύο καθαρά 48 λεπτά που θα μπαίνει full το χρήμα χωρίς να μειώνεται η αξία. Οπότε με το upgrade κάθε 48 λεπτά θα μπαίνουν 24.000. Εάν έχεις κάνει έστω και ένα tow track mission τα τελευταία 2 48 λεπτά. Και από το τρίτο 48 λεπτό και μετά η αξία των χρημάτων που θα μπαίνει στο χρηματοκιβώτιό σου θα μειώνεται 5%. Μέχρι αυτό να μηδενιστεί. Αλλά μέχρι να γίνει αυτό, το χρηματοκιβώτιο θα έχει την κάρη στα 250.000, αν δεν τα έχεις μαζέψει. Και αυτά είναι τα καλά νέα. Τα άσχημα νέα είναι ότι αν μηδενιστεί η ποσότητα χρήματος που μπαίνει μέσα στο χρηματοκιβώτιο, επειδή δεν έχεις κάνει κάποιο tow track mission, μετά δεν θα επανέλθει στα 24.000 όταν θα ξανακάνεις κάποιο tow track mission. Αλλά θα πρέπει να κάνεις 4 tow track συνολικά και τα 24.000 θα αρχίσουν να εμφανίζονται μετά από 12 ώρες. Ή θα πέσει το μισό, δηλαδή σε 6 ώρες, αν κάνεις 2 tow track mission στο πρώτο 48 λεπτό και άλλα 2 tow track mission καπάκια στο δεύτερο 48 λεπτό. Πίστευα να τα εξήγησα καλά. Αν έχεις κάποια απορία, ρώτα στα σχόλια. Για πάμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα στο salvage yard, όπου μπορείς να μπεις με το όχημά σου, αλλά όχι να το παρκάρεις μόνιμα. Όταν ανέβεις στις σκάλες θα υπάρχει το κρεβάτι που σπονάρεις και χώρος για να αλλάξεις ρούχα. Εδώ είναι το χρηματοκιβώτιο με το super παθητικό εισόδημα. Και όλα τα χρηματοκιβώτια θα πρέπει να είναι έτσι, όπως ανοίγεις και παίρνεις τα λεφτά κατευθείαν. Χωρίς να χρειαστεί να πας εκεί όπως το night club και όλα τα υπόλοιπα χρηματοκιβώτια τέλος πάντων. Πίσω είναι το τραπεζάκι με τα snack, που είναι από τα αρχείο τραπεζάκια. What? Που δεν μπορείς να κεντράρεις καλά για να πάρεις τα snack, ειδικά άμα τριφτάρει λίγο το χειριστήριο. Όταν κατεβαίνεις αριστερά είναι ο υπολογιστής που κάνεις τα robbery. Δες και το βίντεο στην περιγραφή για όλα. Από εδώ είναι τα αυτοκίνητα που κλέβεις και μπορείς να τα κρατήσεις όσο θέλεις. Εγώ τα κρατάω γιατί μου αρέσουν, κάνω διαγωνισμό ποιο είναι το καλύτερο. Και πουλάω αυτά που δεν μου αρέσουν. Και πάμε στο φορτηγό να κάνουμε ένα tow track missions, να πούμε και δύο πραγματάκια για αυτά. Κάποια ίσως να μην τα ήξερες κιόλας. Τα tow track mission είναι μια απλή διαδικασία. Αλλά αν σε στείλει πάνω από 4-5 χιλιόμετρα μπορείς να αλλάξεις λόμπι. Και θα μπορείς να ξεκινήσεις το επόμενο tow track mission μετά από 2 λεπτά. Το ίδιο cooldown των 2 λεπτών ισχύει αν θέλεις να κάνεις και το δεύτερο tow track mission στο 48 λεπτό που μπορείς να κάνεις. Σε μερικά από τα σημεία που θα σε στείλει μπορείς να κόψεις και δρόμο, ενώ σε μερικά σημεία θα υπάρχουν security φύλακες, όπως ας πούμε στο noob facility ή τις φυλακές, που εγώ κατεβαίνω και τους χτυπάω με μελή χτύπημα, ακόμα και είναι 3, έτσι ώστε μετά να μην σε κυνηγάει η αστυνομία. Τουλάχιστον να μειωθεί η πιθανότητα, γιατί 100% δεν μπορεί να μην σε κυνηγήσει η αστυνομία, πάντα κάποια στιγμή αυτό θα γίνει. Επίσης, αν δεις ο Garmir να σου στείλει μια ειδοποίηση όπως αυτή
Όταν θα έχεις μαζέψει ένα όχημα, μη φύγεις, αλλά κατέβα από το αυτοκίνητο, επειδή αυτό σημαίνει ότι ο ιδιοκτήτης έχει δει και αν φύγεις θα καλέσει την αστυνομία. Γι' αυτό κατέβα από το φορτηγό να δεις αυτό το μήνυμα και φάτον με μελή χτύπημα και μετά φύγε κύριος. Μερικές φορές όμως έτσι κι αλλιώς η αστυνομία θα σε κυνηγήσει, οπότε εκεί η μόνη λύση είναι τα τούνελ. Και ειδικά αυτό στο High Mile Club, όπου το Strawberry είναι δίπλα και γι' αυτό είναι και καλύτερη τοποθεσία. Γράψτε στα σχόλια ποιο ήταν το καλύτερο αυτοκίνητο που πήρες claimable από το Salvage Yard. Αν σου άρεσε το βίντεο ξέρεις να κάνεις. Και τα λέμε σύντομα.